Έχουμε ξεκινήσει ήδη. Όπως είδατε στο προηγούμενο βίντεο έχουμε κάνει τη μεταφορά. Τώρα θα κάνουμε τη μεταφορά των δικών μου εξαρτημάτων στο καινούριο κουτί. Για όσους μου πούν ότι δεν φοράω περικάρπια ή γάντια για το στατικό ηλεκτρισμό και τέτοια, μία είναι απάντηση. Who cares? Δηλαδή who cares? Δεν με νοιάζει, δεν θα πάθουν ποτέ τίποτα. Δεν έχουν πάθει ποτέ εδώ και τόσα χρόνια. Οπότε πάμε να δούμε τη μεταφορά των πραγμάτων. Πάμε λοιπόν στην ίδια σχεδόν ιστορία. Το setup είναι σχεδόν ίδιο. Έχουμε δηλαδή πολλά ίδια πράγματα γιατί μπορώ. Βάζουμε το πάνελ της μετρικής στη θέση του. Όμορφα. Εδώ έχουμε μία μετρική της Asus, η οποία έχει πάνω 2 οχτάρες μνήμες RAM DDR3, 16 GB λοιπόν, όπως και στις αλίκης, έτσι και εδώ. Εδώ όπως θα δείτε η ψύκτρα της Cooler Master είναι με clip, δηλαδή είναι πολύ σταθερή σε σχέση με τις Turbo X. Βέβαια δεν μας δίνει την επιλογή να βγάλουμε τον αέρα προς τα πίσω, θα το κάνουμε προς τα επάνω, όπου έχει και τη seat αυτή και θα μπορεί να φεύγει ο αέρας. Οπότε δύο ανεμιστήρες βάζουν αέρα προς τα μέσα, ένας προς τα πίσω και ένας προς τα πάνω. Συνδέουμε εδώ τους ανεμιστήρες μας. Βάζουμε εδώ και τα καλώδια μας από πίσω, για να μην φαίνονται. Τους δύο ανεμιστήρες θα βάλουμε τα καλώδια στη θέση που υπάρχει για να γίνεται το cable management, ενώ θα μπορούσε να πάει απευθείας επάνω. Θα τα πάμε από εδώ πίσω και θα βγουν από πάνω για να φαίνονται πιο όμορφα. Εδώ θα βάλουμε την κάρτα γραφικών μας. Ναι, δεν έχω βιδώσει ακόμα τη μητρική βέβαια. Πρώτα πρέπει να βιδώσουμε τη μητρική. Καλό θα ήταν να έχετε ένα μαγνητικό κατσαβίδι, έτσι ώστε, όπως είπαμε και στο προηγούμενο βίντεο, το οποίο μπορείτε να τσεκάρετε, να μπορέσετε να βάλετε τις βίδες στη θέση τους χωρίς να σας πέσουν ή χωρίς να ζοριστείτε. Και αφού βιδώσουμε τη μητρική κάνουμε όλα τα υπόλοιπα. Εδώ θα βάλω μια Asus κάρτα γραφικών της AMD 7770. Δεν έχουμε τόσο μεγάλες απαιτήσεις όσο η αλίκη. Εδώ θα τοποθετήσουμε την κάρτα δικτύου μας, μια δεύτερη κάρτα δικτύου. Εδώ για όσους ρωτήσουν γιατί έχουμε δεύτερη κάρτα δικτύου, είναι για να μπορέσουμε να διαχειριστούμε πολλαπλά δίκτυα ή σε περίπτωση που θέλουμε να κάνουμε streaming θα χρειαστούμε μια δεύτερη κάρτα δικτύου.
Και αφού κάναμε τις απαραίτητες συνδέσεις, ήρθε η ώρα για να ξεκινήσουμε με τα καλώδια και τους σκληρούς δίσκους, η οποία τοποθέτησή τους είναι σχεδόν απλή. Έτσι απλά κουμπώσαμε το δίσκο μας. Πάμε στο πίσω μέρος. Συνδέσαμε έναν Western Digital Green 500 GB, ο οποίος χρησιμοποιείται σαν αποθήκη, και στο πίσω μέρος θα βάλουμε δύο SSD, οι οποίοι ήταν βέβαια σε θέση 3,5 inch. Τώρα θα μπουν στην ειδική θέση που έχει εδώ. Έχουμε έναν HyperX Kingston στα 120 GB και έναν Crucial στα 512, είναι 512 GB, τους οποίους θα τοποθετήσουμε στις ειδικές θήκες. Πολύ απλά, χωρίς βίδες, έναν εδώ και ένα λίγο πιο κάτω, να μην είναι κοντά και πιάνουν χασομέρι. Συζητάνε μεταξύ τους. Εδώ έχουμε τα καλώδια από την μπροστινή μεριά, το USB 3, τον ήχο μας και τα κουμπιά και τα LED. Και εδώ έχουμε τα καλώδια για τους δύο σκληρούς δίσκους μπροστά. Βέβαια εγώ έχω ένα, οπότε θα συνδέσω μόνο το ένα. Κρατάμε το καλώδιο της τροφοδοσίας στο πίσω μέρος, που δεν χρειάζεται να φαίνεται, και το καλώδιο SATA θα το περάσουμε μπροστά για να συνδεθεί στη μετρική. Τα καλώδια από τους ανεμιστήρες θα περαστούν μπροστά. Και εδώ το USB version 3. Ωραία. Μπροστά θα βάλουμε το CD-ROM μας, DVD-ROM. Συνδέουμε το USB μας 3. Τους ανεμιστήρες μας. Θα συνδέσουμε τον ήχο, τις μπροστινές εισόδους. Εδώ θα συνδέσουμε τα καλώδια για τα LED, τα μπροστινά LED και για το on-off. Και αφού έχουμε συνδέσει τα πάντα, θα τοποθετήσουμε και το τροφοδοτικό. Και εδώ θα τοποθετήσουμε το τροφοδοτικό μας. Εμείς έχουμε ένα μικρό Cooler Master 500, μικρό μέχρι να πάρουμε κάνα 1200, όχι ότι το χρειάζομαι, απλά έτσι μ' αρέσει. Εδώ να σας πω ότι στο προηγούμενο βίντεο που κάναμε τις αλήξεις στον υπολογιστή, το CD-ROM το είχα βάλει ανάποδα, θεωρώντας ότι έτσι είναι, γιατί έτσι βολεύει στο κουτί, αλλά στην ουσία μπαίνει με την κάτω όψη του για να μπορέσει να κλειδώσει και να μην φεύγει το DVD-ROM. Και αφού τοποθετήσαμε το τροφοδοτικό μας, πάμε να περάσουμε τα καλώδια τροφοδοσίας μπροστά.
επίσης και εδώ. Τροφοδοτούμε το σίδηρό μας, το DVD μας. Και το σκληρό μας δίσκο το μπροστινό. Και τους δύο SSD μας. Τροφοδοσία της μητρικής και της CPU. Και δεν ξεχνάμε να τροφοδοτήσουμε και την κάρτα γραφικών, για την οποία να σας πω ότι αν έχετε κάρτα γραφικών που παίρνει δύο τροφοδοσίες, θα πρέπει να την τροφοδοτήσετε από διαφορετικά καλώδια και όχι να χρησιμοποιήσετε το ίδιο καλώδιο για να δώσετε και τις δύο τροφοδοσίες. Πρόβλημα θα έχει άμα το κάνουμε? Πιθανότατα να σας βγάλει κάποια errors. Και εδώ όπως θα δείτε το κουτί μας είναι απόλυτα τακτοποιημένο μπροστά, το χάος βρίσκεται από πίσω, δεν μας ενδιαφέρει, δεν φαίνεται. Αυτά ως εδώ. Θα βάλουμε και το ζάμι μας. Το κακό με αυτά τα κουτιά είναι ότι είναι ματ. Δεν έχω φορέσει και γάντια, ούτε αντιστατικά περικάρπια. Παρ' όλα αυτά θα λειτουργήσει. Και εδώ θα κρύψουμε το χάος. Όχι, δεν πήγα καλώδια. Ξαφανίστηκα. Αυτά. Αυτή ήταν η μεταφορά από αυτό το κουτί σε αυτό το κουτί, από ένα GB κουτί, πολύ ωραίο κουτί, με δύο ανεμιστήρες ρυθμιζόμενους. Μπροστά, έναν επάνω. Παρ' όλα αυτά τα μεταφέραμε σε αυτό το κουτί για να τακτοποιηθούν και να είναι ίδιοι οι υπολογιστές, καθώς θα είναι δίπλα-δίπλα. Οπότε πάμε να δούμε πώς λειτουργεί. Και να εδώ παιδιά, μπαγκετιές, ιστορίες, τα δώρα της Αλίκης και ο υπολογιστής μου. Αυτή είναι η δικιά μου μεριά. Εδώ τα τέτοια φαίνονται, όχι. Φαίνονται. Εδώ τα ρούτερα να πούμε αυτά. Πάμε να δούμε αν θα ανοίξει. Γιατί το πιάσα και με τα χέρια, ξέρετε, χωρίς αντιστατικά, χωρίς ιστορίες. Ούτε ένα LED. Μ' αρέσει. Τι σ' αρέσει ρε? Και όπως βλέπετε άνοιξε παιδιά, χωρίς τα αντιστατικά τα βραχιόλια, χωρίς γάντια, χωρίς τίποτα. Όλα κομπλέ. Κομπλεντάν. Κομπλαντάν. Εδώ λοιπόν έχω το δικό μου τον υπολογιστή. Εάν θέλετε να δείτε μια συνολική περιγραφή του δωματίου, ένα room tour ας πούμε, ή αν θέλετε να δείτε το βίντεο παρουσίασης του εκτυπωτή, μπορείτε να τρέξετε στα προηγούμενα βίντεο.
Και αν θέλετε να δείτε ένα room tour, θα σας κάνουμε και ένα room tour να δείτε τι ακριβώς έχουμε μέσα στο δωμάτιο. Το gaming room. Αυτό είναι, παιδιά, το gaming room. Πιο αναλυτική παρουσίαση. Γράψτε μας αν θέλετε να δείτε gaming room. Μην ξεχάσετε να κάνετε like, share, subscribe και keep walking. Βιδώνουμε τη μεγάλη κάρτα γραφικών της Αλίκης. Και μία έξτρα κάρτα δικτύου. Πώς να βρω το χρώμα το οποίο έχει το πληκτρολόγιο αυτό, γιατί είναι κάποιο ενδιάμεσο χρώμα. Παρ' όλα αυτά βλέπετε ότι ο φωτισμός είναι αρκετά δυνατός και στα δύο πληκτρολόγια. Νομίζω ότι αυτό είναι ίσως λίγο παραπάνω. Είναι βέβαια της ίδιας οικογένειας, είναι φυσιολογικό να έχουν παρόμοιο φωτισμό. Εδώ όπως θα δείτε αυτό είναι glossy το πληκτρολόγιο, είναι το Battlefield. Είναι γυαλιστερό, δεν είναι μάτο όπως το δικό μου το πληκτρολόγιο.